Να δούμε τις φωτογραφίες. Γιατί είναι ένα πανό το οποίο σχολιάστηκε, ψάχναν όλοι να δουν τι είναι ακριβώς. Περνάνε κόσμος, δεν πειράζει. Είπαμε ότι είμαστε σε μια πολύ γλυκιά κατάληξη. Είναι ο Βασίλης Ολέκας. Ο Βασίλης Ολέκας παντού χωράει και δεν του διαμαρτυρόμαστε ποτέ. Λοιπόν. Είναι ο Σάββας ο Κοφίδης, ο Τάκης ο Παπακίδης. Τάκης Παπακίδης από εδώ. Στον αέρα είμαστε. Ναι, είμαστε στον αέρα. Έκπληξες κάναμε. Τάκης Παπακίδης. Σάββας Κοφίδης. Βασίλης Λέκας. Πρόδρομος. Ο πρόδρομος ο Διαμαντόπουλος. Κωνσταντίνα Τουσίδα λέει το πανό. Που το είδαμε και σε γήπεδα σε διάφορα γήπεδα της πρώτης εθνικής. Και είναι άνθρωποι από διάφορους χώρους. Από το καλλιτεχνικό χώρο, από τη μουσική ο Βασίλης, ηθοποιός ο Τάκης, ο Σάββας, μεγάλος ποδοσφαιριστής και μεγάλος προπονητής. Πρόδρομος. Τεχνικός, ηλεκτρολόγος, τεχνολόγος, Βασίλης Λέκας, εξαιρετικός ερμηνευτής και είμαστε και φαν του. Μια πρωτοβουλία και έχετε μικρόφωνα για την Κωνσταντίνα Κούνεβα είναι τελικά. Μάλιστα. Έτσι, για την δολοφονική επίθεση στην Κωνσταντίνα Κούνεβα που είχαμε και μια εξέλιξη αυτή την εβδομάδα. Και υπήρξε μια προσαγωγή η οποία δεν καρποφόρησε. Ναι. Για ποιο λόγο, Βασίλη? Κοιτάξτε να δείτε τώρα, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ γνωστή η ιστορία. Νομίζω ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να υποθούν πράγματα τα οποία είναι ακριβώς έτσι όπως είναι και να κατευθυνθεί η δικαιοσύνη στο σημείο που πρέπει. Η κοινή γνώμη νομίζω καταλαβαίνει από πού προέρχεται όλη αυτή η κίνηση, ποιοι είναι αυτοί που πιθανόν να έχουν φτάσει στο σημείο που φτάσαν την Κούνεβα και να μην βρίσκουν εξελαστήρια θύματα για να παρακάμπτεται χρονικά η κατάσταση και να ξεχαστεί σιγά σιγά όπως ξεχνιούνται πάρα πολλοί άλλα σημαντικά πράγματα. Η Κωνσταντίνα Κούνεβα που έχει μια ελάχιστη πρόοδο στην υγεία της θα πρέπει να υποβληθεί σε μεταμόσχευση και το ειδούς για να μπορέσει να έχει στοιχειώδη ώρες από το ένα μάτι. Να πούμε ότι είχαμε μια σύλληψη ενός 48χρονου μες στην εβδομάδα. Η οποία σύλληψη έγινε. Αφέθηκε ελεύθερος για τον άνθρωπο, δεν μπορεί να εκύψαν στοιχεία. Ναι, με την προσπάθεια της Κούνεβα να επικοινωνήσει ηχητικά με τον προσαγόμενο, διότι δεν μπορεί ούτε να δει ούτε να. Ναι, δηλαδή μόνο δεν μπορεί η ίδια να επικοινωνήσει ώστε να. Ναι, της λέγανε ποιος είναι αυτός με τα χαρακτηριστικά αυτά και μπλα μπλα και αποφάσισε και είπε η γυναίκα ότι δεν το ξέρει και δεν είναι πάσης υποψίας. Και είναι τιμά αυτό την τραυματισμένη Κούνεβα, θα μπορούσε. Η οποία και μόνο ως αποτέλεσμα οργής, κάθε πολίτη που θα φέρουν μπροστά της θα τον βλέπει ως υπέτειο των όσων δεινών υπέστη, έτσι. Ναι, πρόκειται για ένα άτομο καλλιεργημένο, σπουδαγμένη ιστορικός στην πατρίδα της και ήρθε εδώ ως μετανάστρια για να εργαστεί για τα προστοζήν. Αποτέλεσμα λοιπόν μιας αυτή προσωπικότητα η οποία προσπάθησε να πάρει με το μέρος του εργαζόμενους και να βγει στο συνδικαλισμό, υπέστη αυτό που υπέστη. Πρέπει να γίνει να ευαισθητοποιηθεί η κοινωνία. Οι άνθρωποι που παίρνουν τέτοιες πρωτοβουλίες είναι όχι μόνο για το προσωπικό τους καλό, αλλά για το σύνολο. Σάββα, Τάκη, έχετε κάνει κάποιο σύλλογο, είναι κάποια ομάδα δράσης, γιατί εξού και ο Τσε. Ναι, θα χρησιμοποιήσω μια φράση του Βασίλη, ο οποίος πολύ εύστοχα την ονόμασε ανθρωπιστική κίνηση. Ονομάζεται Hasta la Victoria. Hasta la Victoria siempre, Che Guevara. Λοιπόν, υπάρχει και ένα άλλο είδος επανάστασης, για αυτά που λέγαμε και προηγουμένως, που έχει δράση χωρίς βία. Εμάς μας πολύ διαφορετική. Την περασμένη εβδομάδα ο εξαίρετος καλλιτέχνης Τάκης Παπακίδης, ως Καραγκιόζης, ως Έλληνας γνήσιος δηλαδή. Και καθώς σας ευχαριστούμε που κρατάτε τόση ώρα, σας κουράζουμε, βοηθάτε την εικόνα. Μπορούμε, αλλά το έχει κάνει και στο γήπεδο αυτό με κρύο, με χιόνια έτσι. Είναι μπαρντοκαπνισμένο. Πόσοι άνδρες και γυναίκες είναι Κούνεβα σήμερα στη χώρα μας, Τάκη? Πολλοί. Και δεν έχουν φωνή. Πολλοί. Δεν έχουν βήμα. Εκατομμύρια. Έτσι δεν είναι πρόδρομε? Εκατομμύρια. Να σας πω κάτι, νομίζω ότι τιμά και την εκπομπή σας το γεγονός αυτής της είναι απολυτής. Το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε. Έτσι. Βασίλη. Σκεφτόμαστε κι εμείς. Όχι, αλλήμον. Δεν ζούμε μόνο στο τηλεοπτικό αέρα, ζούμε. Κοιτάξτε, δεν είναι εύκολο η πρόσβαση σε τέτοια θέματα με τέτοιο τρόπο, δεν είναι εύκολο σε κανένα κανάλι. Θα έλεγα ακόμη και στο δημόσιο κανάλι. Μην νομίζετε ότι είναι απλά πράγματα. Και επειδή εδώ η ομάδα αυτή, η οποία έχει και το κοινωνικό της προφίλ μέσα από τον αθλητισμό, προσέξτε. Βέβαια. Έτσι, έχουμε κάνει και άλλες κινήσεις, οι οποίες είναι αγώνες για ανθρώπους που έχουν διάφορα προβλήματα, ανθρώπους που έχουν χάσει. Τέλος πάντων, αυτή η πρωτοβουλία μας είναι ανιδιοτελής. Προσπαθούμε απλά να περάσουμε πιο έντονα
ένα μήνυμα σε πολλά επίπεδα που υποβόσκει. Αυτό θέλω. Βασίλη, το μήνυμά σας πέρασε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Μας τιμήσατε με την πρωί, άνθρωποι επιτυχημένοι στο χώρο.